Κύριε Πρόεδρε, για να διευκολύνω την όποια συζήτηση, είπα την άποψή μου σχετικά με την απόσυρση. Για μένα δεν είναι λόγος απόσυρσης... Ο πρώην δήμαρχος προσήλθε στην αίθουσα, κύριος Βασκόπουλος. Καταστήσω τα ψέματα που είπε. Μα δεν χρειάζεται να το βάζει. Είναι επί προσωπικού. Δεν μπορεί όταν απουσιάζει κάτι. Κύριε Βασκοπούλε, καθίστε κύριε Βασκοπούλε. Τίποτε. Καθίστε. Σε όλοι να απουσιάζει κάτι, δεν μπορεί να λέει. Δεν μπορεί. Καθίστε, σε παρακαλώ. Να μην γίνει. Για ποιο δεν υπάρχει λόγο να υπάρχουν φωνέ. Δεν υπάρχει λόγο να υπάρχουν φωνέ. Κύριε Κωνσταντινίδη. Συνεχίστε τον ηρμό του. Ναι, το αφού το διακόψω τον ηρμό του κυρίου του πρώην δημάρχου. Θα επανέλθω ότι για μένα όταν είναι ξεκάθαρο ότι η απόφαση του τοπικού συμβουλίου είναι γνωμοδοτικού χαρακτήρα, είτε θετική είναι είτε αρνητική, δεν μπορεί να αποτελεί λόγο απόσυρσης του θέματος. Θα πω κάτι άλλο. Εάν εδώ δεσμευτείτε ότι θα γίνει λαϊκή συνέλευση για να ενημερωθεί η κοινότητα, ο πρόεδρος, το συμβούλιο και όποιος δει από τον δήμαρχο, από τον αρμόδιο αντιδήμαρχο, από τον επενδυτή για το τι μέλη γενέστε, ναι, να πω ότι ελάτε σε επαφή και αναβάλλετε το για μια εβδομάδα. Αλλά να μου λέτε ότι αναβάλλετε γιατί δεν συμφωνεί. Δηλαδή εμείς εδώ σε αυτό το συμβούλιο θα ψηφίζουμε μόνο όπου συμφωνούν οι πρόεδροι των κοινοτήτων. Άμα δεν συμφωνούν δεν θα πάρουμε. Ο καθένας μας είμαστε υπεύθυνοι και υπόλογοι των πράξεών μας και των αποφάσεών μας. Εμείς νοικιάζουμε ή δίνουμε την έγκριση για να γίνει μια επένδυση ή δίνουμε την έγκριση για να γίνει μια έρευνα. Όχι το τοπικό συμβούλιο. Το τοπικό συμβούλιο γνωμοδοτεί για το τι θέλει αυτό να κάνουμε. Και εμείς παίρνουμε την απόφαση, όλοι εμείς ως υπεύθυνα μεγάλα παιδιά είμαστε, παίρνουμε την απόφαση αν θέλουμε να συμφωνήσουμε ή όχι. Πάντως δεν είναι λόγος ότι έστειλε αρνητική εισήγηση ο πρόεδρος. Σας είπα, αν μας πείτε ότι θα κάνουμε λαϊκή συνέλευση για να ενημερωθεί το χωριό, ναι, να το πάμε μια εβδομάδα πίσω, όχι παραπάνω. Κύριε, ένα λεπτό. Όταν ήρθε το πρώτη φορά το θέμα αυτό, εγώ ήμουν σε κόντρα με τον κύριο Βοσκόπουλο, ήμουν σε κόντρα με τον επιχειρηματία και ψήφισα υπέρ. Γιατί οποιαδήποτε επένδυση γίνεται σε αυτό το τόπο... Εντάξει, κατανοητό. Εντάξει κύριε Κωνσταντινίδη, κατανοητό, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το να λένε ας προσεγγίσεις για να μην κλείσουμε. Εμείς δεν είμαστε σε κόντρα. Κύριε Κωνσταντινίδη, να ανακλείσω μισό λεπτό το μόνο. Είπα ότι αυτή η αιτιολογία της απόσυρσης δεν με καλύπτει. Δεν μπορούμε να δούμε σας γνωρίζουμε ότι υπάρχει ένας έλεγχος ο οποίος θέλουμε να γίνει. Και από εκεί και πέρα θα προχωρήσουμε το ταχύτερο δυνατό. Εμείς δεν είμαστε ούτε σε κόντρα με κάποιον επιχειρηματία, ούτε αν μας είναι αρέσει το σκουτάμε. Θα προχωρήσουμε το ταχύτερο δυνατό. Δεν ξέρω γιατί το αντιλαμβάνεις αυτό. Σας παρακαλώ τώρα. Εντάξει, δεν είναι ανάγκη να κάνουμε. Γιώργο. Κύριε Πρόεδρε, και θέλω να καταγραφεί. Εσείς ζητήσατε να αποσυρθούνε. Γιατί ήρθε πριν από μισή ώρα, πριν από μια μέρα, πριν από μια ώρα η απόφαση του τοπικού συμβουλίου και γι' αυτό διαφωνώ ότι δεν ενδιαφέρει το Δημοτικό Συμβούλιο η απόφαση του τοπικού συμβουλίου, είναι γνωμοδοτικού χαρακτήρα και αποφασίζει το Δημοτικό Συμβούλιο αν συμφωνεί ή όχι. Και ο κύριος Χατζητιμοθέου τώρα, γι' αυτό και
ξαναήρθα και ζήτησα το λόγο. Λέει ότι το θέλουμε να το αναβάλουμε για να κάνουμε κάποια έρευνα. Όχι, τι από τα δύο δεν είπα. Δεν είπα αυτό. Είπα σε συνέχεια των όσων είπε ο κύριος Πρόεδρος. Εγώ όχι, όχι, είπα ότι θέλουμε να κάνουμε κάποια έρευνα. Είπα σε συνέχεια των παραμέτρων. Δεν χρειάζεται ένταση. Δεν είναι ακριβής. Πολύ ακριβής. Δεν χρειάζεται ένταση. Προσήλθε και ο κύριος Δρασάικος. Δεν χρειάζεται ένταση. Θα τη βρούμε τη λύση. Δεν χρειάζεται ένταση.